Εδώ στη Σαρακίνα έχουμε μία υπέροχη παράσταση μέσα στο ιερό. Είναι οι τρεις παιδες μέσα στην κάμινο του πυρός. Κοιτάξτε, μωρέ, τι ωραία που είναι. Ο Ανανίας, ο Αζαρίας και ο Μισαήλ. Όταν λέει ο Ναβουχδονόστορο βασιλεύς στη Βαβυλώνα, θέλησε να δείξει πόσο υποταγή έχουν όλοι οι υπήκοοι. Τον έβαλαν αυτοί που ήταν γύρω-γύρω να φτιάξουμε, λέει, μια μεγάλη εικόνα σου χρυσή και να την προσκυνήσει όλος ο λαός, σαν να είσαι Θεός. Πολλές φορές νόμιζαν οι αυτοκράτορες ότι είναι θεοί. Αχ, ταλέφοροι. Αχ, μωρέ, ταλέφοροι που ήταν. Έτσι, γι' αυτό βασανίζαν τον κόσμο μετά, γιατί νόμιζαν ότι αυτοί είναι θεοί. Και όταν λέει, θα ακουστούν τα όργανα να σαλπίσουν οι σάλπικες, και λέει εκεί και ποια ήταν τα όργανα, συμβικώστε και αυτό και παντός γένους μουσικού, θα πέσουν όλοι να προσκυνήσουν την εικόνα σου. Ποιοι δεν έπεσαν όμως? Ο Δανίελ ο προφήτης και οι τρεις παιδες. Οι τρεις παιδες, μωρέ, τούτα δω, μωρέ, τούτα δω. Τούτα δω τα παλικάρια. Τι παλικάρια, παιδούδια παλικάρια. Δεν έπεσαν να προσκυνήσουν το βασιλιά. Και το ξαναέβαλαν πάλι να δούνε. Προσέξτε, λέει, αν δεν προσκυνήσετε την εικόνα τη χρυσή, το αυτοκράτορα θα τιμωρηθείτε. Και δεν το ξανά έκαναν. Και δεν έπεσαν. Και τη δεύτερη και την τρίτη φορά. Και μετά τους έριξαν, λέει, μέσα στην κάμινο, η οποία κάει και 7 φορές για να έχει φλόγα και κάρβουνα και ζέστη. Και όμως, δεν τους ακουμπούσε τίποτα. Γιατί ο άγγελος ήταν από πάνω και τους δρόσιζε. Και αυτοί, λέει, δροσιζόμενοι έψαλον. Τον Κύριον υμνείται και υπερήψουται εις πάντας τους αιώνας. Δηλαδή, είναι η Παλαιά Διαθήκη. Είναι η προφητεία που διαβάζουμε το Μεγάλο Σάββατο το πρωί. Και είναι η γιορτή τους τώρα, σήμερα. Ναι, είναι η γιορτή. Γιορτάζουνε. Για να μας δείξουν ότι σώσει φλόγα και σώσει φωτιά και πιο καμίνι και αν μας βάλουν, ο άγγελος μπορεί να μας προστατέψει. Ει, και σε καμίνια της ζωής να είμαστε, σε δυσκολίες και σε βάσανα και σε προβλήματα, μας δείχνουν το δρόμο οι τρεις παιδες. Ότι αν έρθει ο άγγελος και η χάρη του Θεού και η ευλογία, τίποτα δεν μπορεί να μας αιματήσει και να μας κάψει. Και μπορούμε να σωθούμε. Ναι, ναι, ναι. Αρκεί να ψάλουμε και να δοξάσουμε το Θεό και να ευχαριστούμε το Θεό. Τον Κύριον υμνούμε και δοξολογούμε εις πάντας τους αιώνας. Να είστε καλά. Καλά Χριστούγεννα.